Κάθε φορά που είμαι στα σύνορα της χώρας αισθάνομαι συγκινημένος, επειδή θυμάμαι τα παιδικά μου χρόνια και όλη τη διδασκαλία για τις εθνικές μας εορτές, για τις ιστορίες του παππού μου, της γιαγιάς μου, και πάντα σκέφτομαι εγώ τι κάνω τώρα στη ζωή μου και για ποιο λόγο είμαι εδώ, για ποιο λόγο αγωνιζόμαστε, για ποιο λόγο μπαίνεις στην πολιτική, για ποιο λόγο είσαι αυτός που είσαι. Έχουμε απέναντι μια χώρα γείτονα, η οποία τώρα λέγεται Βόρεια Μακεδονία. Είναι ένα ευαίσθητο θέμα. Όταν γυρνούσα από το Λύκειο στην Αμερική πίσω σπίτι στην Αθήνα, θυμάμαι στο αεροπλάνο του Lufthansa που το περιοδικό το άνοιγα, έβλεπα το χάρτη και έλεγε Macedonian και σκεφτόμουν πώς είναι δυνατόν ο σύμμαχός μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση να μην σέβεται τη δική μας ονομασία. Και συνειδητοποίησα τότε ότι δυστυχώς αυτή τη μάχη την είχαμε χάσει. Και όσο περνούσαν τα χρόνια και όσο διόρθωνα τους Αμερικανούς φίλους μου που έλεγαν ότι ο Μεγαλέξανδρος δεν είναι από την Ελλάδα, ότι είναι από τη Μακεδονία, κατά λάθος το έλεγαν, συνειδητοποίησα ότι αυτό που λένε στα αγγλικά, ότι perception is reality, δηλαδή ότι δεν έχει σχέση ποια είναι η πραγματικότητα, αυτό που έχει σχέση είναι τι νομίζει ο άλλος ότι είναι η πραγματικότητα. Και όταν λοιπόν έχεις χάσει κατά κράτος, πρέπει να βρίσκεις λύσεις. Να βρίσκεις λύσεις που αφήνουν κάτι καλό για το μέλλον μιας γενιάς, για το μέλλον του τόπου σου. Και από αυτή την άποψη το γεγονός ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ πήρε μια γενναία πρωτοβουλία να λύσει αυτό το θέμα, είναι μια πράξη θαραλέα και κατά τη νόμου πατριωτισμού. Καταφέραμε να αναγνωριστεί ότι ο Μεγαλέξανδρος ήταν Έλληνας, να αναγνωριστεί ότι η Μακεδονία δεν ανήκει στη Φυρόμ. Υπάρχει κάποια στιγμή στην οποία πρέπει να μιλήσουμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Και η αλήθεια, το ότι ο πατριώτης είναι αυτός που κάνει διαφήμιση των συμβόλων, τα εκμεταλλεύεται, τα εργαλειοποιεί έτσι, ο οποίος έχει τις πιο δυνατές κορώνες, δεν είναι αυτό ο πατριώτης. Ο πατριώτης είναι αυτός ο οποίος έχει αυταπάρνηση. Είναι αυτός ο οποίος θυσιάζει κάτι από τον εαυτό του για το κληροδότημα της πατρίδας του. Και από αυτή την άποψη δεν θα ανεχτούμε κανέναν να μας λέει εθνική εξαίρεση. Είμαστε Έλληνες και ο καθένας αναμετριέται με το δικό του πατριωτισμό.